Να ξεκινήσουμε με τις οδηγίες. Σήμερα θα δούμε πώς έκαναν τα πάντα και δεν βαριόταν ποτέ στα παλιά χρόνια. Κοιτάτε αυτό που κατάλαβα στο χεράκι μου. Μπορείτε να καταλάβετε τι είναι. Έλα, Σπύρο. Για πες μας, Σπύρο, τι είναι. Είναι ένα τούβλο κεραμίδι. Κοντά είσαι, μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Είναι αυτό εδώ. Ναι, όπου βάλατε ένα αυτοκόλλητο τέλος πάντων πάνω. Κοντά είσαι. Σωστό. Κύριε, το ζωγραφίσατε. Το ζωγραφίσατε. Όχι. Βάλαμε κόλλα. Και αυτό είναι δεν είναι αυτοκόλλητο, είναι μία. Γράψατε με χρυσό. Εντάξει, το χρυσό. Και από πίσω, κυρία, βάλατε ένα ποίημα. Καλά, το κεραμίδι μας πώς έγινε έτσι. Εντάξει, πώς το πήραμε από τη σκεπή του ερειπωμένου σπιτιού. Α, βάλατε φωτογράφο. Λοιπόν, το βάψαμε με ένα ειδικό υλικό, το οποίο είναι ένα κάρβουνο τριμμένο. Στα παλιά τα χρόνια δεν είχαν τη δυνατότητα να βρίσκουν χρώματα από τα καταστήματα, το γνωρίζεις. Γνωρίζω, παλιά οι άνθρωποι παίρνουν και να ζωγραφίσουν τις εικόνες που κυνηγάμε και αυτά. Παίρνανε ή κάρβουνο ή το κόκκινο το παίρνανε από τα λουλούδια. Από το κόκκινο λουλούδι και ρίζες. Και τα διάφορα χρώματα από τη φύση Από τη φύση, έτσι λοιπόν, και αυτό το χρώμα είναι από τη φύση, όπως το λες. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε, θα μοιράσουμε τις εικόνες. Έχουμε κόψει εδώ εικόνες από περιοδικά. Τώρα, ο καθένας θα διαλέξει ό,τι έτσι του αρέσει. Έχουμε όμως και μερικά περιοδικά που μας έφερε η κυρία Μαρία από πάνω, θέλετε να διαλέξετε μόνοι σας. Να αφήσουμε ένα σε κάθε τραπέζι, αν φτάσουν. Θα σας εξηγήσουν και οι κυρίες τι θα κάνετε. Θα σκίσετε τις εικόνες. Το μωράκι. Με τα χεράκια μας την κόβουμε την εικόνα αγάπη. Εγώ τώρα δεν το κάνω. Όμως το σελίδι μπορεί να το κόψει με χέρι. Πολύ ωραία. Για να δούμε όμως μας τελείωσε. Αυτό το ζαχαροπλαστείο το παλιό θέλεις. Φέρω τώρα. Δεν υπάρχει. Θα είναι και σε μια πάρα πολύ ωραία τα χρώματα.
με αυτό το πινελάκι. Σε όλο το κεραμίδι. Σε όλο το κεραμίδι, κοίταξε, όσο νομίζεις. Αυτό δεν πάει αυτή τόσο υγρή. Ναι, ναι. Ωραία. Δεν σου αρέσει. Είμαι καλύτερη από το γιο μου. Δεν είσαι αφού είσαι τι ωραία όταν έχεις την κάση ωραία Το παράξενο. Ναι. Παρεξηγήστε το παιδί. Επειδή δεν πάει καθόλου. Όλα μπορεί. Εντάξει. Μπορώ να έρθω εδώ. Άσυ, αλλά έχει τελειώσει. Ωραία, πήρα αντίστραση. Ναι, μπροστά. Όχι, το... Για πείτε μου, περνάτε ωραία τώρα εδώ που κάνετε αυτά τα πράγματα στη βιβλιοθήκη. Ναι. Είναι διασκεδαστικά για εσάς. Ναι. Από μπροστά θα το βάψουμε και γύρω-γύρω να στείλει την εικόνα. Εντάξει. Και πάνω στην εικόνα. Κυρία. Πάνω στην εικόνα, αλλά στην εικόνα είναι πολύ λίγο. Είσαι εδώ πέρα. Κυρία. Να το γυρίσουμε. Δεν φαντάζομαι να είναι πολύ δύσκολο αυτό που κάνετε. Εύκολο δεν είναι. Εύκολο είναι. Θυμάστε για να το κάνετε και μόνοι σας στο σπίτι. Δεν έχουμε το βρουσίδι. Δεν έχουμε... Εντάξει, η Μανούλα μπορεί να βρει τα υλικά. Πώς θα το κάνουμε και κόλλα έτσι πριν. Τέχνες είστε. Άκη, να βάλω και σε αυτό το... Τελείωσε, κυρία. Έβαλε στο κύτταρο. Όχι. Και στο κύτταρο θα βάλει. Εγώ δεν έχω μάθει να κάνω, κυρία. Κύριε, γιατί να το βάλουμε σε όλα. Για να γίνει όμως η εικόνα που έδειξε η κυρία Λένα στην αρχή. Εμένα δεν μου ξέρει. Έτσι θα είναι. Σας δυσκόλεψε πολύ αυτό που κάνατε. Ναι, κουραστικό είναι. Θέλει υπομονή. Εγώ καθόλου. Θέλει, ναι, υπομονή χρειάζεται. Εγώ καθόλου. Ναι, αλλά πρέπει να δουλέψει. Ναι, να το κάνουμε παιδί δουλειά γι' αυτό. Έλα. Να βάψω και την εικόνα. Ναι, πού είστε τώρα, Βάψεις το και την εικόνα. Πάρα πολύ δύσκολο. Να βούτεξες την εικόνα, πλάκας. να βάλεις πολύ και στην εικόνα, θα είναι σαν να έχει... Εντάξει, καλό. Ωραία, φτάνει. Κάνεις κι άλλο. Αλλά δεν χρειάζεται να είναι τέλειο γιατί μας ενδιαφέρει να μοιάζει με παλιό.
βάζεις να το βάψεις ή δεν δηλαδή. Να το βάψεις ή δεν κλείσεις τα άσπρα. Όχι, όχι, εδώ πίσω. Ένα μικρό σημείο. Πάτε και το πέρα. Μπράβο. Αυτό είναι πυραμίδι. Είναι πυραμίδι και εδώ έχει ένα πυραμίδι και με αυτή τη εγώ ναι. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Θα γυρίσουμε από την άλλη για να κάνουμε... Επειδή είναι πολύ όμορφο και μοιάζει πάρα πολύ παλιό και ανεπίνητο. Καταπληκτικά. Ναι. Ναι, μου άρεσε αυτή η δουλειά τόσο πολύ. Τόσο πολύ, Γιατί, για πες. Επειδή μου αρέσει να μάθω τις εικόνες από πάνω. Αχα. Ναι. Μου άρεσε πολύ γιατί έμαθα και Ναι. αυτή η χειροτεχνία μου άρεσε γιατί Ναι. μ' άρεσε και επειδή δεν την έχω ξανακάνει ποτέ και μ' αρέσει να κάνω χειροτεχνίες που δεν τις έχω κάνει. Καινούργιες, Και δεν την ήξερα κιόλας. Ναι. Οι φωτογραφίες είναι σαν εικόνες κάτι, παλιές πορείες και οι άνθρωποι άμα νομίζουν ότι τα γόσαν και ήταν πάρα πολύ παλιά, όμως η αρχή είναι ένα καινούργια τεχνική και πρώτη φορά χρησιμοποίησα το κάρτο με χαρούμενο με νερό και Θα μας το δείξει η κυρία Αυτό το κάρβουνο να το Ελένα. δείξουμε και να πούμε ότι δεν είναι σαν το κάρβουνο που χρησιμοποιούμε για να ανάψουμε το μαγκάλι, τα φριζολάκια. Λοιπόν, είναι ένα κάρβουνο χειροτεχνίας και το βρίσκουμε σε καταστήματα που πουλάνε είδη χειροτεχνίας. Να το φέρουμε, να το δείτε πώς είναι. μου άρεσε επειδή έκανα μια χειροτεχνία που δεν την ήξερα. Ναι. Ήταν πολύ Μάλιστα. Μάλιστα. Και βάζουμε μία κουταλίτσα και γεμίζουμε μισό και πλέον ποτήρι νερό. όχι, το δούμε. Ναι, Ναι, το όχι, περάσει. το δείτε. Πώς γίνεται αυτό, από τι γίνεται από κάρβουνο, γίνεται, Λένα. Και εγώ θα εδώ. Είναι ένα είδος κάρβουνου η Ένα είδος πρώτη ύλη. κάρβουνου. Ναι. Μάλιστα. Χειροτεχνίας κάπου πουλάει. Στις δόσεις σας έχουμε κατάστημα που πουλάει, είναι εκεί που πουλάει τα είδη χειροτεχνίας. Η κυρία Για που είπε ζωγράφους, στο όχι βιβλιοπωλεία απλά. Όχι, εννοώ. Και το ζητάς κάτι. Και να ψάξει να το βρει και στην εγκυκλοπαίδεια και στο Είχε ίντερνετ τέτοιο μαζί με κάρβουνο, τα όχι τρομμένο. Καρβουνάκι δεν είναι πολλά, είναι εκείνο το... και θα σας το κάνει. Μπορείτε να μας πείτε πόσο νερό. Όχι, αυτά που ξέρουμε. Εμείς νομίζουμε ότι είναι ένα είδος κάρβουνου. Τριμμένο με το